Καλησπέρα Fanatics. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ ξανά με τη Γεωργία Και με τη Μαριάννα. για να δούμε άλλη μια συλλογή με rocks. Έχουμε 3 common κομμάτια που κυκλοφόρησαν πρόσφατα Ένα exclusive. και ένα κομμάτι από τα Fan Days. Λοιπόν, για πες μας τι έχουμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από εδώ. Έχουμε έναν Michael Jackson common, όπως ήταν στο Billie Jean το βίντεο κλιπ. Πολύ όμορφο κομμάτι και αυτό. Και εδώ είναι ο exclusive, ο Funko exclusive Michael Jackson, ο οποίος κυκλοφόρησε πριν από αρκετούς μήνες, νομίζω στα τέλη του 2023 και Αυτή είναι εμφάνιση που είχε στα Grammys, σωστά? αυτή είναι 1984 στα Grammys, τα οποία τα σάρωσε, κλασικά, εντάξει, όσο λογικό. ζούσε. Και έγινε restock πρόσφατα, τις τελευταίες μέρες που ανακοινώθηκε και νομίζω ότι είναι και ακόμα διαθέσιμος. Αυτό ήταν μεγάλη έκπληξη, γιατί όταν είχε πρωτοβγεί το Δεκέμβριο ήταν sold out μέσα σε 1-2 ώρες, κάτι τέτοιο, ενώ τώρα ήδη έχει παραμείνει 3 μέρες, δεν ξέρω τώρα που μιλάμε αν εξακολουθεί. Λοιπόν, Μετά, για πάμε για το Fan Days. εδώ έχουμε τον Freddy as Elvis από την εμφάνισή του στο Jailhouse Rock. Πολύ χαρακτηριστική εμφάνιση του Elvis. Προφανώς υπάρχει σε pop και με την ευκαιρία των Fan Days βγήκε και ένας από τους πολλούς Freddy που είδαμε, ήταν και αυτός. Ήμουν σίγουρη ότι θα τον έπαιρνες, να ξέρεις, δεν υπήρχε περίπτωση. Παρότι δεν συμπαθώ ιδιαίτερα Freddy, εντάξει, δεν είμαι και στο άκρο να του συγχαίρομαι. Απλά επειδή είναι Elvis, νομίζω ότι ήταν κάτι αυτό που θα το έπαιρνες. Ήταν από τα κομμάτια Ισχύει. που με άγγιξαν. Ισχύει. Λοιπόν, πάμε, συνεχίζουμε. Κάρλος Σαντάνα. Πάμε Σαντάνα. Νομίζω από ό,τι μου είπες είναι και το μοναδικό κομμάτι που υπάρχει, το Σαντάνα. Ο πρώτος που βλέπουμε σε όλη τη διάρκεια. Δεν έχει ξαναβγεί πολύ κάτι. μεγάλος καλλιτέχνης, δεν χρειάζεται να πούμε πολλά, νομίζω όλοι τον ξέρουμε. Και συνεχίζουμε με Ozzy. Ένας ακόμα Ozzy. Είναι του 1989 αυτή η εμφάνιση. Πότε ξεκίνησαν οι Black Sabbath? Όχι, όχι. όχι. Δεν έχω ενημερωθεί από την Wikipedia. Αλλά είναι πάρα πολύ παλιά ναι. εμφάνιση. Όταν ακόμα ήταν στα καλά του. Γιατί μετά... Λοιπόν, μήπως να πάμε να τα δούμε και out of box? Ναι, εννοείται. Ωραία, και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε και πάμε να τα δούμε και out of box. Λοιπόν, ξεκινάμε με Michael Jackson στο Billie Jean. Με μια πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια στο πλακάκι που φαίνεται ότι είναι σαν φωτισμένο. Ο επόμενος Michael Jackson από τα Grammy του 1984 με την υπέροχη λεπτομέρεια glitter στο γάντι και στο κουστούμι. Και στην κάλτσα. Και στην κάλτσα, σωστά. Λοιπόν, συνεχίζουμε με Freddy. Είναι μεταλλικός. Είναι μεταλλικός, έχει δίκιο το control. As Elvis. Και 1000 κομμάτια, παρακαλώ. Αχ, συγγνώμη, και 1000 κομμάτια. Με την κορώνα. Είναι πολύ ωραία λεπτομέρεια. Περνάμε στο επόμενο pop, Μανώλης Αγγελόπουλος, Κάρλος Σαντάνα. Μανώλης Αγγελόπουλος as Κάρλος Σαντάνα. Άνετα, δηλαδή νομίζω ότι μοιάζει πιο πολύ στον Αγγελόπουλο παρά στον Σαντάνα. Έτσι και η χέτη πίσω, εντάξει, είναι ακριβώς αυτό. Λοιπόν, και τελειώνουμε με Ozzy. Με πολύ ωραία λεπτομέρεια, έχει και στα χέρια τα τατουάζ του. Δερμάτινα, πολύ αντιπροσωπευτικό ντύσιμο των 80's, μαλλί τρελό. Είναι Ozzy. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και δεν ξεχνάμε, πατάμε like, subscribe και το κουδουνάκι για να μας έρχεται ειδοποίηση όταν ανεβαίνει βίντεο στο κανάλι μας. Και δεν ξεχνάμε, keep up the fun, Fanatics.